Γεια σας. Βρισκόμαστε στον κρατικό αερολιμένα Ηρακλείου Νίκος Καζαντζάκης, στα γραφεία της Bluebird, στον πρώτο όροφο του κτηρίου, και σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να φιλοξενηθούμε εδώ στις εγκαταστάσεις της εταιρείας αλλά και στο αεροσκάφος. Είναι μια υπόσχεση και μια δέσμευση που φυσικά με δώσει στην τελευταία περσινή εκπομπή της πρώτης θέσης, ότι τους ανθρώπους που γνωρίσαμε και φιλοξενήσαμε στο στούντιο θα τους δούμε και σε ώρα εργασίας, τόσο στο έδαφος όσο και στον αέρα. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά την Bluebird, τη διοίκηση της εταιρείας, τους εργαζόμενους, και φυσικά εξαιρετικά θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα τμήματα που συνεργάστηκαν για τη σημερινή παραγωγή, αλλά και στο πλήρωμα της πτήσης που θα μας πάει Ηράκλειο Τελαβίβ και Τελαβίβ Ηράκλειο. Θέλω να πω μια καλημέρα στον κυβερνήτη και στον συγκυβερνήτη της πτήσεως, που είναι ήδη εδώ κοντά μας και ολοκλήρωσαν πριν από λίγο το briefing. Καλή σας ημέρα, κύριε Σαμπράκο. Σας ευχαριστώ θερμά για τη φιλοξενία, καταρχήν προκαταβολικά. Δεν υπάρχει λόγος να το κάνετε. Ήταν έτσι κι αλλιώς θα πηγαίναμε και θα είναι ευχαρίστηση να σας έχουμε μαζί. Έτσι. Είναι, από ό,τι παρακολούθησα στο briefing, μια πτήση με καλές καιρικές συνθήκες. Το αεροπλάνο θα έχει περίπου 120 επιβάτες από εδώ για Τελαβίβ και θα είναι γεμάτο πίσω. Βλέπετε, έρχεται κόσμος ακόμα στην Κρήτη για τουρισμό. Αυτό είναι εξαιρετικά σπουδαίο. Έρχεται ακόμα κόσμος. Αυτό είναι καλό. Η Κρήτη συνδέεται πλέον πολύ συχνά με το Τελαβίβ, με το Ισραήλ και μέσω της Bluebird φέτος. Εμείς πηγαίνουμε κατά μέσο όρο 3-4 φορές την ημέρα. Είτε από το Ηρόδο είτε από εδώ. Έτσι. Καλή σας ημέρα. Είναι ο συγκυβερνήτης της πτήσης, ο κύριος Γκριτζάλης. Γκριτζάνης. Σας ευχαριστούμε και εσάς θερμά. Να είστε καλά. Όλα καλά, όλα έτοιμα. Όλα έτοιμα. Θα περάσουμε καλά. Ακριβώς. Κάπτεν, τα κορίτσια και ο φροντιστής είναι στο crew room και ολοκληρώνουν τη διαδικασία της δικής τους ενημέρωσης. Τι γίνεται από εδώ και πέρα, τι κάνουμε, δηλαδή έχει ολοκληρωθεί η προεργασία εδώ. Safety meeting, τα safety meetings μεταξύ μας. Έχουμε πει ότι πρέπει να πούμε και κάποια πράγματα που πρέπει να θυμηθούμε από emergency procedures, γιατί πάντα πρέπει να τα θυμόμαστε. Θα φύγουμε τώρα όλοι μαζί, θα πάμε από την επιμελητεία, που οι συνάδελφοι της επιμελητείας έχουν κάνει όλη την προεργασία για να γεμίσει το αεροπλάνο σύμφωνα με τις οδηγίες μας, και με καύσιμα και με κόσμο και με catering, να καθαριστεί, να είναι έτοιμο. Το αεροπλάνο το περιμένουμε να έρθει από Αγία Πετρούπολη, έρχεται αυτή τη στιγμή όπου να είναι. Θα πάει προϊσταμένη με τα υπόλοιπα cabin crew, το υπόλοιπο cabin crew, να προετοιμάσουν το αεροπλάνο, να επιβλέψουν να κάνουν το safety του αεροπλάνου. Εγώ θα πρέπει να κάνω, σύμφωνα με τις διαδικασίες μας, τον εξωτερικό έλεγχο του αεροπλάνου, και ο Δημήτρης θα κάνει τον ιστορικό στο κόκπιτ. Έτσι. Λοιπόν, θα πάμε να δούμε τι γίνεται στο crew room. Πριν πάω στο crew room, θέλω να πω ένα ευχαριστώ ιδιαίτερα στην κυρία Κατόπη, που είναι υπεύθυνη επικοινωνίας της εταιρείας, στον κύριο Δάλη, που είναι ο διευθυντής πτυτικής εκμετάλλευσης, και στον κύριο Ζερβάκη, που είναι ο εμπορικός διευθυντής της Bluebird, οι οποίοι πραγματικά βοηθούν αρκετά για τη σημερινή μας παραγωγή. Ο περατέρ μου είναι ο Γιώργος Τηλιανάκης. Θα τον καλέσω να με ακολουθήσει, να γνωρίσουμε τα παιδιά της καμπίνας, τα παιδιά του θαλάμου επιβατών. Καιρός διαδρομής τζάμι. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Εντάξει. Όλες οι... Από πάνω έρχεται πράγμα. Εδώ δεν έχει τίποτα. Από πάνω έρχεται πράγμα. Δηλαδή αυτοί έρχονται από την Πετρούπολη που έρχονται, μας το φέρουν το αεροπλάνο, θα ταλαιπωρηθούν λίγα. Σίγουρα θα τους πιάσει το πράγμα. Θα τους πιάσει. Ναι, χτες. Εμείς εδώ, Λάρνακα εναλλακτικό, έχεις καλό καιρό. Ρόδος επί διαδρομής, έχεις καλό καιρό, λίγο άνεμο. Εντάξει. Το πας εσύ. Και το γυρίζω εγώ. Εντάξει. Και το Ηράκλειο επίσης καλό καιρό, θέλω 84. Ωραία. Θα τα πούμε και στο αεροπλάνο, standard briefing, έτσι. Decision δικό σου για το reject, μου το λες, θα τα πούμε και στο αεροπλάνο, έτσι, και το έχετε λύσει. Σε βοηθάω που χρειαστεί, όπως καλύτερα ξέρουμε. Thank you.
Καλημέρα σας. Τι κάνετε, είστε καλά. Είμαι ο Κώστας εγώ. Αντωνακάκη Μαρία. Χαίρομαι πολύ. Εμείς από την προηγούμενη εκπομπή. Γεια σας. Τι κάνετε. Γεια σας. Χαίρομαι πολύ. Θέλω να σας ευχαριστήσω και εσάς προκαταβολικά για την φιλοξενία και εδώ, στο meeting room που θα πείτε τα της πτήσεως, αλλά και στο αεροσκάφος. Και θέλω να σας ευχηθώ να έχετε μια καλή πτήση σήμερα και μαζί μας και με τους επιβάτες και πάντα να έχετε καλές προσγειώσεις και έτσι καλή παρουσία στον αέρα και στο αεροπλάνο. Όλα εντάξει, όλα έτοιμα. Ωραία. Σήμερα θα σας ακολουθήσουμε καρέ-καρέ να δούμε τα βήματα από τη στιγμή που έρχεστε στον χώρο εργασίας σας μέχρι τη στιγμή που επιστρέφετε για να φύγετε με το καλό να επιστρέψετε στα σπίτια σας. Απολαμβάνουμε όλα. Καλημέρα. Από την Bluebird τηλεφωνώ. Να μου πεις μήπως ξέρεις σε ποιο αδόσιο θα βάλουμε το αεροπλάνο. Το σκάφος της Bluebird με το οποίο θα συνεργαστούμε εντός και εκτός εισαγωγικών σήμερα για τις ανάγκες του γυρίσματος προσγειώθηκε πριν από λίγο στον αερολιμένα Ηρακλείου προερχόμενο από την Ρωσία, από την Αγία Πετρούπολη. Είναι το πλήρωμα που έφερε το αεροσκάφος και που το παραδίδει στους συναδέλφους του δίπλα μου ο Διευθυντής Πτυτικής Εκμετάλλευσης της Bluebird και κυβερνήτης της πτήσεως που ήρθε στο Ηράκλειο πριν από λίγο, ο κύριος Κωνσταντίνος Δάλης. Χαίρομαι. Καλημέρα σε όλους, καταρχήν καλώς ορίσατε. Χαίρομαι που μιλούμε ξανά και που ουσιαστικά συνεπείς στο ραντεβού που είχαμε δώσει την τελευταία μας περσινή εκπομπή, σας συναντούμε πλέον επί το έργον. Όπως είχαμε πει. Έτσι. Και εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι που σας έχουμε πάλι κοντά μας. Αυτή η πτήση είναι η τελευταία της σεζόν από την Αγία Πετρούπολη. Η χρονιά πήγε πάρα πολύ καλά, είχε αυξημένη κίνηση και είμαστε έτοιμοι για το πρόγραμμα της επόμενης χρονιάς, το οποίο θα είναι πάρα πολύ αυξημένο, έτσι ώστε να έχουμε μεγάλο αριθμό τουριστών στη χώρα μας και ιδιαίτερα στην Κρήτη που την αγαπάμε πάρα πολύ. Πόσες ώρες είναι η πτήση Αγία Πετρούπολη-Ηράκλειο? Ήταν 4 ώρες και 20 λεπτά. Ένα μακρινό δρομολόγιο. Βεβαίως, είναι από τα μακρινά δρομολόγια. Πήγε πάρα πολύ καλά, όπως και όλες μας οι πτήσεις. Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα όλο το καλοκαίρι, όλη τη σεζόν. Όλοι οι επιβάτες μας ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Η ποιότητα παροχής υπηρεσιών ήταν αυξημένη, όπως και σε πάρα πολύ υψηλά επίπεδα η ασφάλεια των πτήσεων. Το αεροσκάφος αυτό μπαίνει στη διαδικασία προετοιμασίας για την επόμενη πτήση τώρα και θα μας δοθεί ευκαιρία να συνομιλήσουμε και με τους μηχανικούς της εταιρείας, αλλά και να συνεχίσουμε να συνομιλούμε με τους συναδέλφους σας που ήδη, όπως είδαμε, έχουν παραλάβει το αεροπλάνο. Υπήρχαν κάποιες παρατηρήσεις, κάποιες επισημάνσεις? Δεν υπήρχε καμία παρατήρηση. Το αεροσκάφος ήρθε χωρίς παρατηρήσεις. Το έχουν παραλάβει ήδη οι μηχανικοί και το προετοιμάζουν για την επόμενη πτήση. Ήδη το πλήρωμα είναι μέσα αυτή τη στιγμή και ξεκινάει με το briefing και όλες τις διαδικασίες που προβλέπονται, έτσι ώστε να δώσει boarding και να έρθουν οι επιβάτες για την επιβίβαση. Πόσος κόσμος δούλεψε φέτος για την Bluebird αναφορικά με το πτητικό της κομμάτι? Συνολικά ήμασταν περίπου γύρω στους 100 εργαζόμενους. Όλοι οι εργαζόμενοι της Bluebird, και το υπτάμενο προσωπικό και το διοικητικό, οι μηχανικοί, όλο το team. Λοιπόν, να ευχηθώ καλή συνέχεια και καλές προσγειώσεις. Εμείς σας ευχόμαστε ένα καλό χειμώνα και θα τα πούμε πολύ γρήγορα. Και να σας ευχαριστήσω ξανά για μια ακόμα φορά για τη διευκόλυνση που μας παρέχετε για τις ανάγκες αυτού του ρεπορτάζ και βεβαίως για την πάντα καλή συνεργασία. Πάντοτε η εταιρεία μας είναι ανοιχτή για όλο τον κόσμο και σας ευχόμαστε καλό χειμώνα και καλές εκπομπές. Πάμε να δούμε λοιπόν ένα άλλο κομμάτι της προετοιμασίας του αεροσκάφους που έχει να κάνει με το μηχανικό τμήμα και βεβαίως με τους ανθρώπους που ουσιαστικά βάζουν την υπογραφή τους για να φύγει το αεροπλάνο. Δίπλα μου είναι ο κύριος Γιώργος Σημιανάκης, είναι ο τεχνικός διευθυντής της αεροπορικής εταιρείας Bluebird. Σας ευχαριστούμε και εσάς για τη συνεργασία, κύριε Σημιανάκη, γιατί σήμερα εδώ καταγράφουμε, εκτός από το έργο των χειριστών,
θα έλεγα τους αθόρυβους πρωταγωνιστές αυτής της ιστορίας, που είναι οι μηχανικοί μιας αεροπορικής εταιρείας, οι οποίοι παραλαμβάνουν το αεροσκάφος επί της ουσίας από τη στιγμή που θα προσγειωθεί μέχρι και τη στιγμή που θα κλείσει τις πόρτες για να φύγει. Κάπως έτσι δεν είναι τα πράγματα? Ακριβώς έτσι. Είμαστε οι αφανείς ήρωες στην αεροπορία. Εγγυόμαστε την ασφάλεια πτήσης του αεροσκάφους. Το αεροσκάφος σαφέστατα και δεν μπορεί ποτέ να αναχωρήσει χωρίς τον εξονυχιστικό έλεγχο και την υπογραφή του αρμοδίου και κατάλληλου μηχανικού. Και ο μόνος γνώμονας είναι η ασφάλεια. Δεν δουλεύουμε για τίποτε άλλο. Μόνο για την ασφάλεια. Αυτό είναι ένα αεροσκάφος 737-400, ένα, θα έλεγα, εξαιρετικά δημοφιλές αεροσκάφος ανά τον κόσμο, που βοηθάει σημαντικά το έργο, το πτυτικό έργο της Bluebird. Θα μπορούσατε να μας πείτε από τη δική σας την οπτική γωνία δύο κουβέντες για το συγκεκριμένο τύπο αεροσκάφους? Κοιτάξτε, από την εμπειρία μας την 25 ετή μπορώ να πω, προκύπτει, πέραν το ότι είναι ένα αεροσκάφος best seller για την Boeing, είναι ένα πάρα πολύ αξιόπιστο αεροπλάνο, δεν παρουσιάζει βλάβες. Στο χώρο που βρισκόμαστε, ήδη μπροστά μας είναι η μηχανή που φοράει το συγκεκριμένο αεροσκάφος, μία από τις πλέον αξιόπιστες μηχανές, η οποία και αυτή παράλληλα με το σκάφος δεν παρουσιάζει προβλήματα. Εγγυείται από μόνη της μία ασφαλέστατη πτήση. Άλλα στοιχεία που πρέπει έτσι, ή θα μπορούσαμε να πούμε για το συγκεκριμένο αεροπλάνο, μας λέγατε ότι είναι ένα best seller αεροσκάφος, όντως αρκετά δοκιμασμένο. Ένα άλλο στοιχείο του αεροσκάφους, πολύ βασικό, είναι η αξιοπλοεία του. Και λέγοντας αξιοπλοεία, εννοώ η συμπεριφορά του πτυτικά, αλλά γενικά σαν αεροσκάφος πλήρη μία πάρα πολύ μεγάλη προϋπόθεση, μάλλον όχι προϋπόθεση, τηρεί κάτι πολύ βασικό. Δεν έχει ατυχήματα ανά τον κόσμο. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Θα μας πείτε τι γίνεται τώρα στη χρονική στιγμή που βρισκόμαστε, τι διαδικασία κάνετε εσείς? Κάνετε τον έλεγχο ουσιαστικά και προετοιμάζετε το αεροσκάφος για την επόμενη πτήση του, έτσι δεν είναι? Σωστά, ακριβώς έτσι. Υπάρχει αυτή τη στιγμή εδώ ένα team με 3 ατόμων των μηχανικών, οι οποίοι θα κοιτάξουν εξοχιστικά ο καθένας στον τομέα του. Ένας θα ασχοληθεί με τις μηχανές εξοχιστικά, ένας με το αεροσκάφος εξωτερικά και ο τρίτος μηχανικός θα ελέγξει το electronic compartment, που γίνεται όλη η διαδικασία της πτήσεως από εκεί, και το θάλαμο διακυβέρνησης του αεροσκάφους. Εάν συμφωνήσουν και οι τρεις μαζί ότι το αεροσκάφος είναι αξιόπλο, και το τονίζω, να συμφωνήσουν και οι τρεις μαζί, τότε και μόνο τότε αποδεσμεύεται το αεροσκάφος. Η διαδικασία που ακολουθείτε σε αυτές τις περιπτώσεις, σε αυτό το κομμάτι της δουλειάς σας, φαντάζομαι ότι ισχύει για όλες τις αεροπορικές εταιρείες, έτσι? Δεν ακολουθείτε διαφορετική διαδικασία σε κάθε άλλη αεροπορική εταιρεία? Σαφέστατα όχι. Είναι οι κανόνες κάθετοι σε όλες τις αεροπορικές εταιρείες. Όλοι οι μηχανικοί ανά τον κόσμο δουλεύουν για την ασφάλεια. Που βρισκόμαστε λέγεται electronic compartment και ελέγχει όλη τη λειτουργία του αεροσκάφους. Όλη η πτήση ουσιαστικά γίνεται από το σημείο που βρισκόμαστε. Η διαδικασία για την προετοιμασία της πτήσεως ολοκληρώνεται σιγά σιγά. Ήδη βρίσκεται το πλήρωμα μέσα στο αεροπλάνο και όσον αφορά τους χειριστές προετοιμάζουν την πτήση. Όσον αφορά το πλήρωμα της καμπίνας, επίσης προχωρούν τις διαδικασίες προκειμένου σε πολύ λίγα λεπτά από τώρα να υποδεχτούν τους επιβάτες της πτήσεως Ηράκλειο Τελαβίβ. Λοιπόν, τι προϋποθέτει η προετοιμασία και τι προβλέπει η προετοιμασία σας από τη στιγμή που μπαίνετε στο αεροσκάφος? Ερχόμαστε στο αεροσκάφος, τσεκάρουμε τα emergency equipment μας, οξυγόνα, πυροσβεστήριος και όλα αυτά που χρειαζόμαστε σε περίπτωση που γίνει κάτι. Κάνουμε ένα security check ότι ο καθαρισμός δεν έχει αφήσει κάποιο αντικείμενο για οτιδήποτε κακό, ας πούμε. Τσεκάρουμε το catering, ότι είναι εντάξει για τους επιβάτες κτλ. Και μετά σιγά σιγά περιμένουμε τους επιβάτες μας. Συνήθως πόση ώρα πριν την απογείωση επιβάλλεται να είστε στο αεροσκάφος? Μία ώρα πριν περίπου.
Και όταν θα φτάσετε στο Τελαβίβ, στη συγκεκριμένη περίπτωση της σημερινής πτήσης, πάλι υπάρχει μια αντίστοιχη διαδικασία, έτσι? Ακριβώς. Φεύγουν οι επιβάτες, κάνουμε πάλι ένα security check ότι κάποιος επιβάτης δεν έχει ξεχάσει κάτι. Έρχεται ο καθαρισμός, καθαρίζει, ξανακάνουμε ένα security check, φτιάχνουμε λίγο τα safety cards με τους σακούλες κτλ. Και ξανά υποδεχόμαστε κόσμο. Υπάρχει άγχος μετά από τόσα χρόνια παρουσίας σε αυτό το χώρο? Άγχος, όχι, δεν υπάρχει. Είμαστε πλέον με τόση εμπειρία όλοι στο χώρο εδώ, στην Bluebird, οπότε πιστεύω ότι ο καθένας έχει τις αρμοδιότητες του και ξέρει τι ακριβώς να κάνει. Εδώ στο συγκεκριμένο αεροσκάφος έχουμε δύο άτομα μπροστά και δύο άτομα πίσω, έτσι? Έχουμε δύο άτομα στο πιλωτικό. Όχι, ενώ στην καμπίνα επιβατών. Δύο και δύο πίσω. Υπεύθυνοι και τρία πληρώματα. Και ουσιαστικά μοιράζεται την καμπίνα στη μέση, κάπως έτσι? Ο καθένας έχει τη δική του πόρτα, ουσιαστικά, δηλαδή την κάθε έξοδο κινδύνου. Οι προϊσταμένοι έχουμε αναλάβει, ο καθένας τα καθήκοντά του σε περίπτωση που συμβεί κάτι, να μπορούμε να. Ανταπεξέλθουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε να συναντήσουμε και τους συναδέλφους σας στο πίσω μέρος του αεροπλάνου. Ένας άντρας ανάμεσα σε γυναίκες μέσα στο αεροπλάνο. Μάλλον ένας ακόμα άντρας μέσα σε γυναίκες μέσα στο αεροπλάνο. Πώς νιώθεις για τη δουλειά που κάνεις? Αρχικά νιώθω φανταστικά, μου αρέσει υπέροχα το γεγονός ότι καθημερινά συναστρέφομαι με διαφορετικούς επιβάτες από διαφορετικές εθνικότητες, εργάζομαι με διαφορετικούς συναδέλφους. Γενικότερα η καθημερινότητα είναι διαφορετική κάθε μέρα, οπότε αυτό με γεμίζει. Και γενικότερα μου αρέσει το αεροπορικός χώρος, οπότε για μένα αυτό είναι ξεχωριστό. Πόσα χρόνια πετάς? Σχεδόν δύο χρόνια. Δύο χρόνια. Mm-hmm. Να ρωτήσω πώς πήρες την απόφαση για να ακολουθήσεις το συγκεκριμένο επάγγελμα, που γυναικοκρατείται. Βεβαίως, πολύ σωστά το θέσετε. Αρχικά έχω σπουδάσει κάτι άλλο, άσχετο από αυτό που κάνω τώρα. Έχω σπουδάσει υπολογιστές, αλλά ξεκίνησα να δουλεύω ως check-in agent στο αεροδρόμιο. Οπότε μπήκε ουσιαστικά μέσα με το μικρόβιο του αεροπορικού χώρου και είπα στον εαυτό μου, εφόσον έχω κάνει το έδαφος, θέλω να δω και πώς είναι ο αέρας. Οπότε ο αέρας με κέρδισε περισσότερο και φυσικά και οι συναδελφοί μου. Οπότε είναι κάτι πολύ ωραίο. Λοιπόν, εύχομαι να πηγαίνουν όλα καλά. Καλές πτήσεις. Σας ευχαριστούμε θερμά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τι θα προσφέρουμε σήμερα στους επιβάτες? Σήμερα θα προσφέρουμε ποτά και αναψυκτικά και το χαμογελό μας. Αυτό. Όλα έτοιμα? Όλα έτοιμα. Είμαστε έτοιμοι. Ποια είναι η τελευταία διαδικασία πριν έρθουν οι επιβάτες στο αεροπλάνο? Τσεκάρουμε ότι όλα είναι έτοιμα. Η καμπίνα, το πιλωτήριο. Συνεννόμαστε πάντα με τον καπετάνιο για το αν και εκείνη είναι έτοιμη. Και είναι όλα έτοιμα από ό,τι βλέπω. Είναι όλα έτοιμα. Λοιπόν, να σε ευχηθώ καλή πτήση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Προχωράει η διαδικασία. Από ό,τι βλέπω, σε λίγο θα είσαστε έτοιμοι να υποδεχτείτε τους επιβάτες. Αυτό είναι σωστό. Σε λίγο έχουμε δώσει εντολή να γίνει επιβίβαση. Φέρνουν και τις βαλίτσες, έχουν καθυστερήσει λιγάκι, αλλά αυτά συμβαίνουν. Θα γεμίσει τις βαλίτσες πίσω στο πίσω compartment, θα μπουν οι επιβάτες κανονικά. Οι συνάδελφοι έχουν κάνει ό,τι πρέπει να κάνουν, το security, θα τους υποδεχτούν και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Πιστεύω σε 15 λεπτά θα έχουμε φύγει. Η διαδικασία εντός του θαλάμου διακυβέρνησης για τους δύο χειριστές πριν από την πτήση είναι χρονοβόρα? Χρειαζόμαστε ανάλογα με το ταξίδι. Αυτό είναι μικρό ταξίδι. Οπότε... Ήρθαν και οι βαλίτσες για να μην ανησυχείτε από ό,τι βλέπω. Τις είδατε από πίσω? Τις είδα από εδώ. Ναι. Ωραία, καλό είναι αυτό. Αυτό είναι μικρό ταξίδι, δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνουμε πολλά πράγματα σε ό,τι αφορά το flight management computer. Θέλουμε περίπου ένα τέταρτο. Τέταρτο με 20 λεπτά. Ωραία. Ταξίδια παραπάνω, έτσι. Τα υπόλοιπα θα μας τα εξηγήσετε κατά τη διάρκεια της πτήσεως μέσα από το πιλωτήριο και εσείς και ο συναδελφός σας, ο συγκυβερνήτης της πτήσης, και εύχομαι να πάνε όλα καλά. Χαρά μας. Και ο κυβερνήτης και οι συνάδελφοι πίσω στην καμπίνα, γιατί είμαστε όλοι κρου.
ρόλος του εμπορικού διευθυντή σε μια αεροπορική εταιρεία ποιος είναι, κύριε Ζερβάκη? Ο ρόλος του εμπορικού διευθυντή είναι να μιλήσει με τους πελάτες που χρειάζονται πτήσεις να πραγματοποιήσουν, να συμφωνήσει και να δει ότι θα εξυπηρετηθεί σωστά το αεροσκάφος κατά τη διάρκεια της προσέλευσής του σε οποιοδήποτε αεροδρόμιο. Και γενικά είναι, θα έλεγα, η καρδιά της εταιρείας, η οποία φέρνει το απαραίτητο εισόδημα ώστε να συνεχίσει να πετάει. Πόσους επιβάτες θα μεταφέρει το 2012? Ήδη έχουμε φάει εντός εισαγωγικών το μεγαλύτερο τμήμα του, η Bluebird, με τα δύο της αεροσκάφη. Φέτος έχουμε διπλασιασμό της κίνησης της πτητικής. Όσον αφορά τους επιβάτες που μεταφέρουμε, σίγουρα, όπως προαναφέρατε, δεν έχουν τελειώσει οι πτήσεις ώστε να μπορέσουμε να έχουμε ένα ακριβή αριθμό, αλλά υπολογίζουμε επιβάτες μετεπιστροφής, δηλαδή επιβάτες οι οποίοι ήρθαν και θα φύγουν, οι ίδιοι επιβάτες, θα είναι γύρω στους 60 με 70.000. Είναι ένας αρκετά μεγάλος αριθμός και για το νησί και για την Ελλάδα. Είναι ένα αρκετά μεγάλος αριθμός, αλλά πρέπει να έχετε και υπόψη σας ότι οι πτήσεις μας φέτος στη Ρωσία έχει αυξηθεί, στο Ισραήλ έχουμε αυξήσει αρκετά τις πτήσεις μας, οπότε είναι κοντινά ταξίδια και ανεβαίνει ο αριθμός των επιβατών. Είναι αυτονόητο ότι ο αριθμός θα είναι μεγάλος επειδή είναι κοντινά ταξίδια. Παρ' όλα αυτά όμως είναι θετικό για το νησί μας, θετικό για την Ελλάδα, γιατί δεν πετάμε μόνο στο Ηράκλειο, πετάμε στη Ρόδο, πετάμε στην Κο, στην Κέρκυρα, οπότε φέρνουμε ένα μεγάλο αριθμό κόσμου. Συμβάλλουμε και εμείς το λιθαράκι μας. Πόσο σπουδαίο είναι το νησί μας, η Κρήτη μας, να έχει μια δική του αεροπορική εταιρεία charter? Πιστεύω ότι όλες οι εταιρείες που μπορούν και επιχειρούν στα ελληνικά αεροδρόμια χρειάζεται αυτή η ένεση εισοδήματος στο νησί, και όχι μόνο στο νησί μας, σε όλα τα νησιά. Μία όμως εταιρεία η οποία έχει βάση το Ηράκλειο, και επειδή το Ηράκλειο, η Κρήτη, είναι ένας προορισμός τον οποίο τον αγαπάνε πολλοί κόσμος, είναι πολύ σημαντικό, διότι αυτή η εταιρεία από τη στιγμή που επιχειρεί από αεροδρόμιο ελληνικό και πόσο δει της Κρήτης, εξυπηρετεί και τους επιβάτες αλλά και τους πελάτες όσον αφορά στα κοστολόγια τους. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ για την παρουσία σας σήμερα εδώ και για την ευκαιρία να δείξουμε σε όλο τον κόσμο και στην Κρήτη το έργο που αποτελεί η Bluebird και την προσπάθεια που κάνει για να βοηθήσει το νησί μας και κατ' επέκταση στην Ελλάδα. Εύχομαι καλή ανάπτυξη στο δίκτυο, στις πτήσεις, καλή ανάπτυξη και στο στελεχειακό δυναμικό της εταιρείας και γενικότερα στο πτητικό της κομμάτι. Σας ευχαριστώ πολύ.